Να καλημερίσουμε εδώ και τον κύριο Παναγιώτη Νικητόπουλο και τον κύριο Θεοδόση Ρουσέλη, οι οποίοι είναι ιδιοκτήτες ενός φοβερού καταστήματος με γκατζετάκια, με παιχνιδάκια, με αστεία. Σ' αρέσουν αυτά, Κατερίνα? Κατερίνα. Ναι, μ' αρέσουν. Ναι, δεν σ' αρέσουν, αλλά δεν τα ξέρεις όμως. Τώρα θα τα μάθουμε. Τώρα θα τα μάθω. Κοίτα εδώ τι έχει φέρει όλο ένα μαγαζί ολόκληρο. Θα σας δει, είναι εντυπωσιακά αυτά, τα βρίσκεις και στο ίντερνετ βέβαια αυτά. Κοίτα εδώ. Το βλέπεις? Πολύ καλό. Πώς το πας, δεξιά, αριστερά? Με τα κουμπάκια εκεί στο τηλεχειριστήριο. Ένα θέμα πώς το πας. Το ξέρει καλά, Το ξέρω καλά. Έχω πάει ώρες πολλές εδώ με αυτό το πράγμα. Ναι. Το ξέρει καλά. Ξέρεις, το μόνο που με απασχολεί με αυτό είναι ότι δεν έχω... Έχει ένα τρίμ, το πατάτε και ισχύωνει. Ναι, εντάξει, αλλά δεν έχω μάθει να στρίβω. Αυτό είναι το πρόβλημά μου με αυτό το πράγμα. Σιγά σιγά θα το καταφέρετε. Γιατί γυρίζεις, θα ζαλιστεί ο πιλότος. Με παραδέχεσαι? Θα το ρίξει τον καφέ μέσα. Τον καφέ. Τώρα κανονικά αυτό... Βλέπεις? Με παίρνετε για πολιτή. Τώρα πάει καλά. Ναι, λοιπόν, αυτό. Είναι ωραίο παιχνίδι. Το πήγα μέσα. Μπράβο, κατάσχεται. Και στέλνεις στο gstore.gr και του σου έρχεται με αντικαταβολή. Είμαι αντικαταβολή. Με τον ταχυδρόμο στο σπίτι, έτσι. Ναι. Η αντικαταβολή με κάρτα ή με το PayPal. Ή έρχεται στο κατάστημα στην Ακαδημία σας. Ωραία, να τους τρελάνεις λίγο. Αν κρίνω από αυτό το ελικοπτεράκι εδώ, το οποίο έχουν γίνει παιχνίδια όπως ξέρεις από κάτω στο διάφορα, είναι πολύ διασκεδαστικά και ακίνδυνα βέβαια, έτσι. Ναι. Υπάρχουν και πιο μεγάλα από αυτά. Υπάρχουν και πιο μεγάλα, ναι. Ποιο είναι, λες, λοιπόν, αυτό? Συγγνώμη, αυτό το πράγμα εδώ πετάει. Αυτό είναι, μπορούμε να το χρησιμοποιήσουμε στη θάλασσα, μπορούμε να το χρησιμοποιήσουμε στο χιόνι, μπορούμε να το χρησιμοποιήσουμε στο δρόμο παντού. Αυτό? Πετάει, είναι αεροπλάνο, σκάφος και μπορεί να αναπτύξει ταχύτητα μέχρι και 80 χιλιόμετρα την ώρα. Ναι, συγγνώμη, αυτό δεν είναι επικίνδυνο άμα τυχόν πέσει στουκάρι σε κάποιο κεφάλι, τίποτα? Εντάξει, πρέπει να προσέχουμε. Παρότι είναι από φελιζόλ φτιαγμένο. Ναι, από φελιζόλ είναι αυτό. Λοιπόν, κάτσε να κάνουμε ένα διάλειμμα. Για βάλτε το λίγο μπρος να δούμε. Ω, αμάν. Κοίτα, φεύγει. Καλά, είσαι έτοιμος? Ας το μετά το διάλειμμα. Για suspense. Πάμε. Αυτό είναι το καινούριο. Η ναυαρχίδα σας. Ναι. Για λέγε τι κάνει αυτό. Κρατάμε. Δεν το κρατήσω, τι να κρατήσω? Λοιπόν, αυτό μπορεί να αναπτύξει ταχύτητα, όπως είπαμε και προηγουμένως, μέχρι 80 χιλιόμετρα την ώρα. Έχουμε όλα τα ανταλλακτικά που αν χρειαστεί και χαλάσουν. Είναι ακίνδυνο, είναι ακίνδυνο, ναι. Και τι κάνει και το αυτοκίνητο και το... Αυτό πετάει, μπορούμε να το πετάξουμε και σε λίμνη και σε γρασίδι και σε δρόμο παντού. Ναι. Και σε τι απόσταση έχει, τι μπέλνεκες? Έχει 200 με 300 μέτρα περίπου. 300 είναι πολλά, το χάνεις, δεν μπορεί να το ελέγξεις. Έχει όντως. Ναι, έχει, αλλά δεν είναι πρακτικό, γιατί το χάνεις και δεν το βλέπεις μετά. Να σου πω και αυτό θέλει διάδρομο απογείωσης, δηλαδή... Θέλει ένα ανοιχτό χώρο. Ένα ανοιχτό χώρο για να μπορέσει να σηκωθεί, έτσι. Ναι. Αυτό που του έκανα μια δοκιμή τώρα στο διάλειμμα φαίνεται ενδιαφέρον πολύ. Λοιπόν, αυτή εδώ είναι μια κάμερα, την οποία πάλι φέρνει μόνο το G-Store. Ενσωματώνεται κάτω από κάθε τηλεκατευθυνόμενο και γράφει την πτήση σε μνήμη που έχει μέσα. Αυτό είναι ωραίο. Το περνά δηλαδή στον υπολογιστή. Οι μόνες κάμερες που παραδεχόμαστε, οι μικρές κάμερες είναι αυτές. Ναι. Οι άλλες ξέρεις. Μισό λεπτό. Έχει και ανιχνευτή κίνηση. Δηλαδή με την κίνηση ενεργοποιείται η κάμερα και γράφει. Και μετά αυτό το παίρνει στον υπολογιστή και βλέπεις, ας πούμε, με το ελικοπτεράκι αυτό την πτήση. Σε βλέπει, το παίρνεις από πάνω σου και σε κοιτάζεις. Αυτό είναι ωραίο. Αυτό εδώ είναι ένα ρολόι που έχουμε, είναι ρολόι προτζέκτορα. Ρολόι προτζέκτορα? Ναι. Πάει η ώρα. Και σου την προβάλλεις στον τοίχο απέναντι? Την προβάλλεις στον τοίχο, οπότε δεν χρειάζεται να σηκώνεσαι εσύ. Εδώ από κάτω, ας πούμε. Τι, θα κοιμόμαστε και θα έχουμε απάνω εδώ πέρα να βλέπουμε τι ώρα είναι? Θα τρελαθούμε τελείως. Στο ταβάνι. Ναι, γκατζετάκια δεν ήθελες? Αυτό τι είναι? Είναι ένα κερί που κατά μήκος του φυτιλιού έχει μια οπτική ίνα και ενεργοποιεί φωτάκια. Οπότε
Όλη την ώρα αλλάζουν τα φωτάκια μέσα στο κερί. Ναι, είναι κόκκινα άσπρα κτλ. Αλλά πρέπει να σβήσουν οι προβολείς για να φανεί. Ωραία, ναι. Μήπως μπορούμε να χαμηλώσουμε λίγο το φως. Λοιπόν, άλλο. Εδώ έχουμε Αυτός εδώ είναι ένας ανιχνευτής ψεύδους να πούμε. Αυτό θα το κρατήσω μετά για να σου κάνω. Αλλού θα σου χρειαστεί, Γιώργο, όχι σε μένα. Ναι, βάζεις τα δάχτυλα σου πάνω, κάνεις 3 ερωτήσεις που λες αλήθεια και στην τέταρτη, για να μην χάνουμε χρόνο, σφυρίζει, έτσι. Αλλού θα σου χρειαστεί, όχι σε μένα. Εντάξει. Και αλλού, όπου χρειαστεί. Όπου χρειαστεί. Άλλο αυτό. Ναι. Εδώ έχουμε ένα κουτάκι το οποίο έχει μέσα 3-4 μικρά γλαστράκια. Ναι. Έχει σπόρους από όλα τα είδη μπονζάι. Οπότε σπίτι μπορούμε να το καλλιεργήσουμε μόνοι μας. Ξεκινάς από σπόρο και το καταλήγεις σε δεντράκι. Ναι. Αυτό το μπονζάι όμως δεν είναι. Θέλει χρόνο, έτσι. Θέλει χρόνο, θέλει τουλάχιστον. Αλλά είναι ωραία. Είναι αυτά τα Ιαπωνέζικα τα μικρά, τα μινιατούρες, πολύ όμορφα. Ναι, ναι. Έχουμε περίπου γύρω στα 200 είδη. Πολύ ωραία. Λοιπόν, Και έχεις και κάτι τάγκς για μάχες. Ή όχι. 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 Πού το έχω ακούσει. Αλλού. Σου κάνω απιστίες. σε τάγκς. Ναι, με κάτι μικρά μινιατούρες που γίνονται μάχες τέτοιες, αρματομαχίες. Λοιπόν, θα τα φέρεις και αυτά, είμαι σίγουρος. Θα τα φέρουμε. Λοιπόν, ευχαριστούμε πολύ. Χρόνια πολλά. Να είστε καλά. Ευχαριστούμε και εσένα. Παράσταση.